Πάμε στο μικρό ευίδριο Φαρσάλων. Είναι η Έλενα Χελβατζόγλου εκεί. Να δούμε την εικόνα από εκείνο το σημείο και να μας πει το ρεπορτάζ. Έλα, Έλενα. Καλή σας ημέρα. Βρισκόμαστε στο μικρό ευίδριο Λάρισα στην επαρχία Φαρσάλων. Είμαι εδώ μαζί με αγανακτισμένους κατοίκους που έχουν δει το χωριό τους να καταστρέφεται. Βλέπετε εδώ ότι πίσω από αυτό το σημείο υπήρχε δρόμος, έτσι δεν είναι? Ναι. Υπήρχε δρόμος αγροτικός που κατέβαιναν από δότερα με τα αγροτικά τους εργαλεία, γιατί δεν χωρούσαν πάνω από τη γέφυρα και περνούσαν απέναντι. Αυτό είχε εξαφανιστεί όλο εντελώς. Εξαφανίστηκε όλο αυτό το κομμάτι. Βλέπουμε κολόνες να έχουν καταστραφεί. Εδώ βλέπουμε ένα φανάρι ουσιαστικά να έχει πέσει. Ναι. Έχει καταστραφεί όλος εδώ πέρα ο δρόμος και μιλάμε για έναν δρόμο που περνάνε συνεχώς αυτοκίνητα. Έχουμε δει πάρα πολλά να περνάνε αυτή την ώρα, έτσι Και δεν η είναι? γέφυρα έχει σπάσει από πάνω. Είναι κεντρικό. Όλα τα χωριά. Στη γέφυρα έχουν έρθει φερτά υλικά. Βλέπετε το τεράστιο όγκο με φερτά υλικά που έχουν έρθει. Έχουν σφινώσει στη γέφυρα. Έχουν γίνει μια ενιαία μάζα. Είναι απίστευτος πραγματικά ο όγκος. Τι λες τώρα, κοιτάξτε εδώ. Αυτό το πράγμα εδώ έχει γίνει ένα σώμα. Εγώ απορώ δηλαδή πώς δεν έχει πέσει ακόμα η γέφυρα. Έτσι, πώς άντεξε δηλαδή αυτόν τον όγκο νερού. Είναι επειδή είναι πολύ παλιά, μάλλον. Καλά λένε τα παιδιά εδώ. Αν ήταν καινούργια μπορεί να πέφτει. Είναι επειδή μάλλον είναι πολύ παλιά, ακριβώς. Ναι, και αντέχει. Καλημέρα. Καλημέρα. Λέγομαι Θεοδωρόπουλος Χρήστος. Είμαι από το Μεγάλο Ιδρύο. Μάλιστα. Το χωριό μου καταπατήθηκε όλο για δεύτερη φορά τώρα. Το 20 πατήθηκε. Το 18 Σεπτεμβρίου πλημμύρα, πάλι τα ίδια ο κόσμος. Έπαθαν ζημιές. Τώρα ήταν το τηλεοπτικό. Πάλι μετά από 3 χρόνια. Καταστράφηκε το χωριό πάλι. Καμία σημασία, δεν έφτιαξαν τίποτα, δεν άνοιξαν τα πουτάμια, δεν έκαναν καθαρισμούς, τίποτα. Ούτε θα έρθει ο κύριος αγοραστός, θα ζητήσει ψήφου πάλι, τον έχουμε στηρίξει και μας άφησε στο έλεος του Θεού να πληχτεί όλο τα χωριά. Όλο του κόσμου. Δεν ήρθε κανένας από εκεί. Πρέπει να ήταν ανοιχτά. Δεν ήρθε κανένας εδώ. Εδώ δεν ήρθε κανένας από εχθές που σταμάτησε το νερό, δεν πέρασε κανείς να πει για αυτόν τον κόσμο τι γίνεται. Το να τα άλλο έτσι, ο κόσμος θέλει παρουσία. Σε θέλει εκεί ο κόσμος. Τι πράγματα είναι αυτά? Ναι, γιατί ο κόσμος ήταν μη μπορός. Η βρώμα, η λάσπη, πέθαναν ο κόσμος σε άλλα τα χωριά που πουλούν. Είναι βοήθεια. Τι δεν θα γίνει. Που δεν μπορούμε να... χωριό, είχαμε και κρούσμα με τα Έλενα, πες στους ανθρώπους εκεί να μας πούν τι ζημιές έχουν πάθει και αν υπάρχουν αγνοούμενοι αυτή την ώρα. Αυτό είναι το πρώτο απ' όλα. Ανυπολόγησης, 100% όλος ο κόσμος. Μάλιστα. Στο Μεγάλο Επίδριο δίπλα το χωριό. Ναι. Στο Μεγάλο και τα άλλα χωριά που πάτε αλλού. Σε σπίτια, σε χωράφια. Σε σπίτια, χωράφια, αποθήκες, δεν έμειναν τίποτα. Μηχανήματα, τον κόσμο, ζώα καταστράφηκαν, μονάδες, τα πάντα ο κόσμος. Δεν έχει δεύτερο παντελόνι να αλλάξει. Αυτό είναι. Οι άνθρωποι. Εδώ, τι θα σας πω τώρα. Αγνοούμενοι υπάρχουν, Έλενα, τι λένε εκεί. 50. Τους βλέπουν τους ανθρώπους τους όλους. Μηχανές, τρακτέρια, αυτοκίνητα, σπίτια, αυλές, τίποτα. Δηλαδή, οι άνθρωποι είναι καλά, Έλενα. Να καταλάβετε, δεν έχει ο κόσμος δεύτερο εισόρροχο να αλλάξει. Δεν υπάρχουν αγνοούμενοι όμως, είσαστε όλοι εδώ, είσαστε όλοι εντάξει. Εδώ στο Μεγάλο Ιδρύο είμαστε εντάξει. Μπράβο, ευτυχώς. Δηλαδή, εγώ ντρέπομαι το 2023 να υπάρχουν τέτοια πράγματα. Το 50 δεν υπήρχαν τέτοια πράγματα. Θα έρθει ο αγοραστός ή οι βουλευτές με τις γραβάτες και θα πούν βαρακείς. Άμα έχουμε μυαλό! Τώρα, παιδιά, η αγανάκτηση έχει φτάσει μέχρι το λαιμό. Τι να πει ο άνθρωπος? Θα του πεις λαμόγια! Τι να πει ο άνθρωπος, Σε διαδικασίες, ο αγοραστός πρέπει αυτή τη στιγμή να είναι στη φυλακή. Με συνοπτικές διαδικασίες. Κοιτάξτε, παιδιά, εμείς καταλαβαίνουμε και τον πόνο και την οργή των ανθρώπων. Οι άνθρωποι αυτοί τώρα μέσα στην αγανάκτηση, μέσα στην καταστροφή. Εδώ αυτό σου λέει, παιδιά, που καταστρέφει τη ζωή μου εμένα. Μπορεί να πούν και μια κουβέντα. Εγώ, παιδιά, μου τελείωσα τώρα. Δεν έχει μείνει τίποτα. Δεν έχουμε δεύτερο εσώρουχο. Σου λέει το φτιάξαμε εδώ πέρα, είναι ψήφιμα που κάθεσε η γέφυρα και άντεξε όλο αυτό τον όγκο. Σου λέει δεν έχει έρθει